Ταυτίζεται με τα όργανα του ΝΑΤΟ. Γιατί στο κάτω-κάτω εσείς είστε στο ΝΑΤΟ, όχι εμείς. Εσείς είστε στο ΝΑΤΟ. Ναι. Μη μας ταυτίζεις με το ΝΑΤο. Συνεχάρει τους βομβαρδισμούς ο συνάδελφος. Όχι. Συνεχάρει τους βομβαρδισμούς. Θα σας απαντώ εγώ. Για τους βομβαρδισμούς υπάρχει αιτία και συνέπεια. Να εξομοιώσουμε την αιτία, κύριε Καμένε, και η συνέπεια έχει φύγει. Μόνος του. Να το κλείσουμε. Να το κλείσουμε γιατί εδώ θα συζητήσουμε για άλλο θέμα. Υπάρχει κι άλλη ιστορία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία σας χρησιμοποιούσε σαν μισθοφόρους και τους χρησιμοποιούσαν. Πατέρα Γεώργιε, ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Μετά κύριε, θα επανέλθω σε εσάς. Ηρεμήστε. Οι μουσουλμάνοι είναι οι φανατικότεροι εχθροί των Ελλήνων. Αυτή τη στιγμή ήδη του Αλβανοί βρίσκονται στο με όλο το σεβασμό σας λέω, στην Αλβανία αυτό το θρησκευτικό πόλεμο δεν έχει γίνει ποτέ. Ούτε πρόκειται να γίνει. Αυτή είναι η ιστορία.